Η αυθονία ρέει προς εσάς. Είστε έτοιμοι να λάβετε. Από τη στιγμή που το βλέπετε αυτό, η ενέργεια της ευημερίας αρχίζει να ρέει στη ζωή σας. Αφιερώστε μόλις 5 λεπτά σήμερα για να συνδεθείτε με το σύμπαν. Αυτή θα μπορούσε να είναι η στιγμή που θα μεταμορφώσει τα πάντα. Μείνετε μαζί μου καθώς μοιράζομαι κάτι ισχυρό, κάτι που μπορεί να ξεκλειδώσει την ευημερία και την οικονομική αυθονία με τρόπους που δεν είχατε φανταστεί. Αυτή η στιγμή δεν είναι τυχαία. Είναι ένα προορισμένο ραντεβού. Το σύμπαν μιλάει απευθείας σε εσάς, έτοιμο να αλλάξει τις περιστάσεις σας. Πάρτε μία βαθιά ανάσα. Καθάρισε το μυαλό σου. Άνοιξε την καρδιά σου. Το σύμπαν έχει ένα σχέδιο για τη ζωή σας. Ένα σχέδιο γεμάτο ευλογίες, συμπεριλαμβανομένης της οικονομικής αυθονίας. Εάν δυσκολεύεστε ή αισθάνεστε κολλημένοι, να το ξέρετε. Το σύμπαν βλέπει τις προσπάθειές σας, κατανοεί τις προκλήσεις σας και έχει τη δύναμη να αλλάξει τα πάντα. Αυτό δεν είναι απλώς ένα κινητήριο μήνυμα. Είναι μια δήλωση αυθονίας. Ένα κύμα ευημερίας πρόκειται να απελευθερωθεί στη ζωή σας και είναι καιρός να ευθυγραμμιστείτε μαζί του. Όταν αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, ιδιαίτερα οικονομικές, το σύμπαν δεν απομακρύνεται. Ακούει, ανταποκρίνεται και μας υποστηρίζει με απροσδόκητους τρόπους. Μπορείτε να νιώσετε αυτή τη μετατόπιση. Μπορείτε να αισθανθείτε ότι κάτι ευθυγραμμίζεται προς όφελός σας. Μερικές φορές το μόνο που χρειάζεται είναι η κατάλληλη στιγμή, η σωστή πρόθεση και η σωστή πίστη για να επιτευχθεί μια σημαντική ανακάλυψη. Το σύμπαν άκουσε τις επιθυμίες σας και μια απάντηση ξεδιπλώνεται. Σύντομα θα ανοίξουν πόρτες που δεν φανταζόσασταν δυνατές, φέρνοντας την οικονομική ελευθερία που αναζητούσατε. Εξετάστε την ιστορία της χήρας που ζήτησε βοήθεια από έναν σοφό προφήτη. Πνιγμένη στα χρέη, φοβόταν να χάσει τα πάντα. Αλλά όταν άπλωσε το χέρι της, το σύμπαν απάντησε με μια απλή οδηγία. Ο προφήτης τη ρώτησε «Τι έχεις στο σπίτι σου?» Εκείνη απάντησε «Μόνο ένα μικρό βαζάκι λάδι». Της είπε να μαζέψει άδεια βάζα από τους γείτονές της και να ρίξει το λάδι που είχε. Καθώς το έκανε, το λάδι πολλαπλασιάστηκε, γεμίζοντας κάθε βάζο. Όταν πούλησε το λάδι, ήταν αρκετό για να πληρώσει τα χρέη της και να συντηρήσει την οικογένειά της. Αυτό μας διδάσκει μια βαθιά αλήθεια. Ακόμα και όταν νιώθουμε ότι δεν έχουμε τίποτα, το σύμπαν μπορεί να πάρει τα λίγα που έχουμε και να τα μετατρέψει σε υπερχείληση. Είστε έτοιμοι για την οικονομική σας εξέλιξη. Δεν έχει να κάνει με το πόσα έχετε αυτή τη στιγμή. Είναι να εμπιστευτείτε την ενέργεια της αυθονίας. Το σύμπαν δεν χρειάζεται πολλά για να δουλέψει. Χρειάζεται μόνο την προθυμία σας να εμπιστευτείτε, να αναλάβετε δράση και να ευθυγραμμιστείτε με την καθοδήγησή του. Αυτή τη στιγμή το σύμπαν σε ρωτάει «Τι έχεις?» Ακόμα κι αν σας φαίνεται μικρό, να ξέρετε ότι στα σωστά χέρια μπορεί να γίνει υπεραρκετό. Οι επιθυμίες σας ήδη ευθυγραμμίζονται μαζί σας. Το σύμπαν γνωρίζει τα όνειρα στην καρδιά σας και είναι πρόθυμο να σας ευλογήσει την κατάλληλη στιγμή. Τι λαχταρούσες? Μια οικονομική ανακάλυψη, μια νέα δουλειά, μια επιχειρηματική ευκαιρία, η ικανότητα να παρέχεις στους αγαπημένους σου. Το σύμπαν βλέπει το όραμά σας και είναι έτοιμο να το εκπληρώσει. Αλλά η αυθονία δεν είναι μόνο να λαμβάνεις, είναι να είσαι προετοιμασμένος να τη διαχειριστείς και να την πολλαπλασιάσεις με σύνεση. Είστε έτοιμοι να λάβετε σοφία. Ζητάτε από το σύμπαν καθοδήγηση στην καριέρα, τις επιχειρήσεις και τις οικονομικές σας αποφάσεις. Εμπιστευτείτε τη σοφία του σύμπαντος και θα σας οδηγήσει στην ευημερία. Αν το σύμπαν άνοιγε τις πύλες της αυθονίας σήμερα, θα ήσασταν έτοιμοι. Μερικές φορές η ευημερία δεν είναι να λαμβάνουμε περισσότερα, είναι να είμαστε πιστοί σε αυτά που ήδη έχουμε. Έχει να κάνει με την προετοιμασία του εαυτού μας για να χειριστεί την αυθονία όταν φτάσει και να τη χρησιμοποιήσει για να ανυψώσει τους άλλους. Ποια βήματα μπορείτε να κάνετε σήμερα για να ευθυγραμμιστείτε με τη ροή της ευημερίας? Ίσως είναι καιρός
να απελευθερωθεί ο φόβος και η εμπιστοσύνη που θα προσφέρει το σύμπαν. Ίσως είναι καιρός να κάνετε ένα άλμα πίστης σε αυτήν την επιχειρηματική ιδέα. Ό,τι κι αν είναι, προχωρήστε με αυτοπεποίθηση, γνωρίζοντας ότι η ενέργεια της αυθονίας σας υποστηρίζει σε κάθε σας βήμα. Καθώς κλείνουμε, θυμηθείτε, η ευημερία δεν είναι μόνο τα χρήματα. Αφορά την αυθονία σε κάθε τομέα της ζωής σας, σχέσεις, υγεία, νοοτροπία και οικονομικά. Όταν το σύμπαν σε ευλογεί, το κάνει όχι μόνο προς όφελός σου, αλλά για να μπορείς να είσαι ευλογία για τους άλλους. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να λάβετε. Είστε έτοιμοι να μπείτε στην αυθονία που ρέει προς το μέρος σας. Αφιερώστε λίγο τώρα, θέστε την πρόθεσή σας, εμπιστευτείτε τη διαδικασία και ανοίξτε τον εαυτό σας στην καθοδήγηση του σύμπαντος. Οι πόρτες της οικονομικής ευλογίας ανοίγουν. Πιστέψτε το, λάβετε το, ήθε η ευημερία να κυλήσει ελεύθερα στη ζωή σας και ήθε αυτή να είναι η στιγμή που θα αλλάξει τα πάντα.